Γνωρίζεις τα όργανα που κάνεις τις μετρήσεις σου? Σήμερα θα σας δείξω γιατί αν δεν γνωρίζεις πώς λειτουργούν τα όργανα που χρησιμοποιείς για τις μετρήσεις σου, μπορείς να βγάλεις εύκολα λάθος συμπεράσματα. Εδώ έχουμε ένα μηχάνημα που το πρόβλημά του είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Αναβοσβήνει συνέχεια η οθόνη. Το συγκεκριμένο δεν έχει παραμετροδοτικό, έχει απλό μετασχηματιστή. Χρησιμοποιεί μια διπλή ανόρθωση και έχει και ένα regulator που κάνει τη σταθεροποίηση για να μας βγάλει τα 5V. Και είναι τα μόνα στοιχεία που έχουμε στην πλακέτα, δεν γνωρίζουμε τίποτα άλλο, δεν έχουμε σχηματικό. Και από το πρόβλημα εστιάζουμε το τροφοδοτικό και αρχίζουμε να κάνουμε μετρήσεις. Το πολύμετρο που χρησιμοποιήσουμε είναι True RMS και η πρώτη ένδειξη που μας δίνει στην είσοδο του regulator είναι 10,3V, η οποία είναι και μια εύλογη τάση εισόδου για ένα regulator. Και η έξοδος του μας δίνει 4,5V. Οπότε η λογική λέει ότι το regulator δουλεύει μια χαρά, οπότε δεν θα έπρεπε να είχαμε αυτά τα αμφισβητήματα και πρέπει να ψάξουμε αλλού για το πρόβλημα. Σε κανένα controller ή τίποτα τέτοιο. Αλλά επειδή το συγκεκριμένο πολύμετρο έχει και παλμογράφο, θα σας δείξω τώρα τι πραγματικά συμβαίνει σε αυτό το κύκλωμα. Δείτε εδώ, βάζω παλμογράφο και βάζω είσοδο στο regulator. Και τι βλέπω εδώ? Μία γνωστή κινηματομορφή από μια πλήρη ανόρθωση, αλλά χωρίς εξομάλυνση. Το regulator προσπαθεί να σταθεροποιήσει ένα κύμα και όχι μια σταθερή τάση. Και αν δούμε και τις ενδείξεις, έχουμε 100 Hz, 15,5V μέγιστο και 0,5 το ελάχιστο. Και το True RMS πολύμετρο μας δίνει μια τάση 10,5V. Και πάμε να δούμε και την έξοδο του regulator, τι μας λέει ο παλμογράφος. Βλέπουμε εδώ ότι παλεύει τιμή από τα 0 μέχρι τα 5V και το True RMS πολύμετρο μας έβγαλε μια μέση τάση 4,5V. Ο παλμογράφος μας έδειξε έλλειψη εξομάλυνσης, ο πυκνοτής υπάρχει και πάμε να το πάρουμε λίγο από την αρχή να σας δείξω δύο πραγματάκια. Είπαμε, έχουμε ένα τοροειδές μετασχηματιστή, δύο διόδους και εδώ πέρα είναι η μεσαία λήψη. Θα μετρήσω κατευθείαν το ένα τύλιγμα να δούμε την κινηματομορφή. Το ημίτον όπως το ξέρουμε, το εναλλασσόμενο. Να το βάλω λίγο στο αυτόματο, να το έφτιαξε εδώ πέρα ο παλμογράφος μας. Στα 11,9V όπως βλέπουμε. Και μετά από το μετασχηματιστή έχουμε τα δύο διοδάκια που είναι εδώ πέρα που βρίσκονται. Θα μετρήσω εδώ τη μια έξοδος του με μεσαία λήψη και βλέπω ότι έχω εδώ πέρα την ανόρθωσή μου κανονικά. Όμως υπάρχει και ο πυκνοτής δίπλα που είναι κουμπημένος στα πάνω, οπότε δεν θα έπρεπε να έχω εδώ πέρα αυτό το κύμα που βλέπω. Αλλά μετά την εξομάλυνση έπρεπε να είχα μια ευθεία γραμμή φυσικά στην τάση που γίνεται ανόρθωση και συγκεκριμένα στο max της καμπύλης που βλέπουμε στο εναλλασσόμενο που είναι γύρω στα 15V. Και πάμε να δούμε και τι λέει το πολύμετρο σαν True RMS. Έχουμε είσοδο στο εναλλασσόμενο, να το βάλω στο εναλλασσόμενο, είναι συνέχεια εδώ πέρα. Λοιπόν, στο εναλλασσόμενο μας δείχνει True RMS 11,9V και στην έξοδό μου μετά τη γέφυρα, αν το βάλω στο συνεχές, ωραία, θα μου δείξει 10,3V. Και φυσικά εδώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει πρόβλημα, γιατί δεν γίνεται η συνεχές έξοδος να είναι μικρότερη από την τάση εισόδου μετά την ανόρθωση. Οπότε και πάλι υποψιάζουμε την εξομάλυνση που είναι ο πυκνοτές μας. Με το True RMS πολύμετρο βρήκα τη βλάβη γιατί σύγκρινα την είσοδο με την έξοδο. Αν μετρούσα με ένα απλό πολύμετρο, η είσοδο στο regulator θα μου την έδινε γύρω στα 5V και την έξοδο σίγουρα γύρω στα 2V. Και μόνο από αυτό θα καταλάβαινα ότι είχα πρόβλημα στο τροφοδοτικό. Γι' αυτό λέω ότι πολλές φορές το True RMS πολύμετρο μπορεί να συμπερδέψει και μόνο ο παλμογράφος μπορεί να σου δείξει την πραγματική αλήθεια. Λοιπόν, έγινε αλλαγή στο πυκνοτή και φαίνεται ότι το μηχάνημα δουλεύει κανονικά. Και για αυτούς που θα πεταχτούν στο βίντεο, δεν είπα ότι τα True RMS πολύμετρα δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Αλλά όταν δεν ξέρεις τι μετράει το κάθε όργανο, μπορεί εύκολα να σε κατευθύνει σε λάθος αποτελέσματα. Εδώ βλέπετε τις σωστές ενδείξεις του True RMS πολύμετρου, έτσι, όταν δουλεύει σωστά το μηχάνημα. 15V είσοδο, 4,9 έξοδο. Και αν βάλουμε και τον παλμογράφο, θα πρέπει να βρούμε, είπαμε, ευθεία γραμμή. Βλέπετε εδώ πέρα στα 15V είσοδο και φυσικά ευθεία γραμμή στα 5V έξοδο. Περιμένω τα σχόλιά σας. Εσύ ξέρεις τι μετράει το όργανο που χρησιμοποιείς? Αν σας άρεσε το βίντεο κάνουμε ένα like, ακολουθούμε το κανάλι για περισσότερα tips και επισκευές και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.